Hello. Firstly, thank you for the invitation to participate in your Congress. It's heartening to see so many young people here interested in influencing your party in the difficult period ahead. It's no secret that despite efforts to introduce a fairer, more progressive society in Greece, the European establishment ensured that regardless of vote results, your country's path remains predetermined. We have all learned the ugly truth, and that is that politics must service the needs and the agenda of capital or else. Σας ευχαριστούμε που μας προκαλέσατε στο συνέδριό σας. Είναι συγκινητικό το να βλέπουμε τόσους πολλούς νέους εδώ, οι οποίοι επηρεάζουν το κόμμα σας στις δύσκολες περιόδους που έρχονται. Δεν είναι μυστικό ότι παρά τις προσπάθειες σύστασης μιας πιο δίκαιης και προοδευτικής κοινωνίας στην Ελλάδα, το ευρωπαϊκό κατεστημένο φροντίζει, παρά τα εκλογικά αποτελέσματα, το μονοπάτι της χώρας σας να παραμένει προκαθορισμένο. Έχουμε μάθει όλη την πικρή αλήθεια ότι η σύγχρονη πολιτική εξυπηρετεί τις ανάγκες και τα σχέδια του κεφαλαίου. To focus on the positive first, though, it fills me with hope to see so many different delegations here. I think it's an acknowledgement that as our enemies operate beyond borders, we too must do so. Young people have always been pivotal in progressive national and social movements. The difficulty remains that progressive parties seeking access to decision-making often have to temper policies and messages for electoral advancement. This pragmatism is understandable, and so it is the responsibility of our youth wings to ensure that this pragmatism does not become party principle. Για να εστιάσουμε αρχικά όμως στα θετικά, με γεμίζει ελπίδα το να βλέπω τόσες οργανώσεις εδώ. Είναι γεγονός ότι όπως οι αντίπαλοι μας λειτουργούν χωρίς σύνορα, το ίδιο θα πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Οι νέοι άνθρωποι πάντα ήταν κατευθυντήρια δύναμη σε εθνικά και κοινωνικά κινήματα. Η δυσκολία παραμένει στο γεγονός ότι προοδευτικά κόμματα που θέλουν να εμπλακούν στη λήψη αποφάσεων, συχνά πρέπει να στρογγυλέψουν τις θέσεις τους και τα μηνύματά τους προεκλογικά. Αυτή η πραγματικότητα όμως είναι κατανοητή και είναι λοιπόν ευθύνη των νέων να βεβαιώσουν ότι αυτή η πραγματικότητα δεν θα γίνει και κομματική αρχή. It is especially important in the face of the now emboldened and strengthened right. We must develop a stronger, more coherent left narrative. And as a start, instead of allowing the differences within the left to divide us, we must learn to see them as a strength. It reflects the conviction in our individual movements. Sharing a narrative and a platform doesn't have to be prescriptive. Let us foster diversity and play a part in demanding a fairer society. We must use our youth spaces unrestricted by electoral game playing to campaign, educate, and idealize to ensure maximum radicalization of the next generation. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό εν όψει της δεξιάς που αποθρασύνεται και εξαπλώνεται. Πρέπει να υιοθετήσουμε μια πιο δυνατή, πιο συνεχή αριστερή αφήγηση και σαν ξεκίνημα, αντί να αφήνουμε τις διαφορές μας μέσα στην αριστερά να μας χωρίζουν, πρέπει να μάθουμε να τις βλέπουμε σαν πλεονέκτημα. Αντικατοπτρίζουν τη δέσμευσή μας στα επιμέρους κινήματα. Το να μοιραζόμαστε μια αφήγηση και μια πλατφόρμα δεν χρειάζεται να είναι συνταγογραφούμενο. Ας αγκαλιάσουμε τη διαφορετικότητα και ας παίξουμε το ρόλο μας προς μια πιο δίκαιη κοινωνία. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τους νεολαίστικους χώρους, ανεξάρτητα από πολιτικά παιχνίδια, ώστε να κάνουμε καμπάνιες, να μορφώσουμε και να δημιουργήσουμε ιδεολογίες για τη βεβαίωση της ριζοσπαστικοποίησης των επόμενων γενιών. I just want to touch on Brexit for a moment, as its outworkings will indeed impact disproportionately on Ireland. Sinn Féin's position in the campaign was clear. We oppose Brexit, not because we don't have legitimate concerns about the nature of the EU, but because we cannot imagine a situation where our small island could be divided in such a way. Θα ήθελα να αγγίξω το Brexit σύντομα, μιας και οι συνέπειες του θα επηρεάσουν δυσανάλογα την Ιρλανδία. Η θέση του Sinn Féin στην καμπάνια ήταν σαφής. Είμαστε ενάντια στο Brexit. Όχι επειδή δεν έχουμε δικαίως ανησυχίες για τη φύση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά επειδή δεν θα μπορούσαμε να φανταστούμε την κατάσταση όπου το μικρό νησί μας θα έπρεπε να είναι χωρισμένο. You must understand that the six counties of our island remain under British occupation. We're a small island of 6.4 million people, and we have suffered economically, socially and politically as a result of partition. Πρέπει να καταλάβετε ότι οι έξι περιφέρειες του νησιού μας παραμένουν υπό τη Βρετανική κατοχή. Είμαστε ένα μικρό νησί 6,4 εκατομμυρίων ανθρώπων. Έχουμε υποφέρει οικονομικά, κοινωνικά και πολιτικά ως αποτέλεσμα του διαχωρισμού. The people of the North voted to stay in the EU and that result must be respected.
The prospect of customs tariffs and the restriction of the free movement of goods, services, and most importantly, people across the Irish border as a result of Brexit is unacceptable to us and has become a source of massive concern, especially to businesses, workers, students, and farmers in the border region. Οι άνθρωποι του Βορρά ψήφισαν την παραμονή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό το αποτέλεσμα πρέπει να γίνει σεβαστό. Το ενδεχόμενο των δασμών και περιορισμών της ελεύθερης μετακίνησης αγαθών, υπηρεσιών και το σημαντικότερο από όλων ανθρώπων μεταξύ των Ιρλανδικών συνόρων, σαν συνέπεια του Brexit, είναι απαράδεκτο και έχει γίνει πηγή μαζικής ανησυχίας για τις επιχειρήσεις, τους εργαζόμενους, τους μαθητές και τους αγρότες στην περιοχή των συνόρων. Sinn Féin Republican Youth are committed to building a united socialist Ireland that delivers for citizens. That is difficult in the context of our restricted sovereignty, being part of the EU. There is a deep and widening concern about the democratic deficit at the heart of the EU and its domination by a neoliberal agenda which has caused so much hardship to people across the EU. Η νεολαία του Sinn Féin δεσμεύεται για το χτίσιμο μιας ενωμένης σοσιαλιστικής Ιρλανδίας που προσφέρει στους πολίτες της. Αυτό είναι δύσκολο στο πλαίσιο της περιορισμένης διακυβέρνησης ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει βαθιά ανησυχία για το δημοκρατικό έλλειμμα στην καρδιά του σχεδιασμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της κατοχής από νεοφιλελεύθερη ατζέντα που έχει προκαλέσει τόσες δυσκολίες στους ανθρώπους των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Sinn Féin is working for a different kind of Europe, a Europe of sovereign independent states working together for the people, not the EU superstate that some political leaders are seeking to create. We want a Europe of solidarity, equality, social inclusion, which plays its part in promoting peace and human rights internationally, not an increasingly militarized EU moving ever closer to NATO. Το Sinn Féin παλεύει για μια άλλου είδους Ευρώπη. Μια Ευρώπη εθνικών ανεξάρτητων κρατών τα οποία δουλεύουν μαζί για τους ανθρώπους. Όχι το υπερκράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που κάποιοι πολιτικοί ηγέτες θέλουν να δημιουργήσουν. Θέλουμε μια Ευρώπη αλληλεγγύης, ισότητας και κοινωνικής ένταξης, η οποία υπερασπίζεται την ειρήνη και τα ανθρώπινα δικαιώματα διεθνώς. Όχι μια αυξανόμενα στρατοκρατούμενη Ευρωπαϊκή Ένωση που κινείται όλο και πιο κοντά στο ΝΑΤΟ. Above all, Sinn Féin wants a Europe that works in the interests of citizens. The European Union needs to stop seeking to construct a superstate and fundamentally reform to become a cooperative union of nation states committed to working together on issues like climate change, the refugee crisis, trade, and using common strengths to improve the lives of EU citizens. If it does not, the disintegration of the EU will become a real possibility, along with the further rise of the right. So the obstacles are clear. Let us stand up together to smash them. Chuck Yarla. Πάνω απ' όλα, το Sinn Féin θέλει μια Ευρώπη που δουλεύει προς όφελος των πολιτών. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να σταματήσει να προσπαθεί να δημιουργήσει ένα υπερκράτος και να αλλάξει ριζικά, ώστε να γίνει μια ένωση της συνεργασίας των κρατών που δεσμεύονται να δουλέψουν μαζί για θέματα όπως η κλιματική αλλαγή, η προσφυγική κρίση, το εμπόριο και χρησιμοποιώντας τις κοινές μας δυνάμεις για τη βελτίωση της ζωής των πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν δεν το κάνει, η αποδόμηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα γίνει μια πραγματική πιθανότητα, μαζί με την περαιτέρω άνοδο της δεξιάς. Τα εμπόδια λοιπόν είναι ξεκάθαρα. Ας ενωθούμε ώστε να τα διαλύσουμε. Η μέρα μας θα έρθει.